Μπορεί να πει κανείς στην Αθήνα του 2017 ότι δεν υπάρχουν ευκαιρίες. Δώσε αυτό που θέλεις να σου δώσουν. Ονομάζομαι Κάτια Πάσχου, είμαι σοπράνο, σπούδασα θεατρολογία, αγαπώ πάρα πολύ το θέατρο. Η όπερα τι είναι? Η όπερα είναι θέατρο και μουσική μαζί, άρα κάπως έτσι μπλέχτηκα στο λυρικό τραγούδι. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, ασχολούμαι με την θεατρική πράξη. Είχα την φαντασία να εναλλάσσω τα θεάματα, δηλαδή το τραγούδι ή το θέατρο, ένα ποίημα, ο χορός ήταν πολύ ξεκάθαρα στο μυαλό μου από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Σήμερα βλέπω ότι όλα ξεκινάνε από τον ίδιο πυρήνα. Μου αρέσει κάθε μουσική που μπορείς να την χορέψεις, από Latin μέχρι ελληνικούς χορούς και φυσικά πάρα πολύ αγαπώ τη jazz. Νομίζω ότι είναι λάθος αυτή η εντύπωση ότι στην Αθήνα ο κόσμος δεν ακούει όπερα, δεν είναι τόσο εξοικειωμένος. Θεωρώ ότι έχει γίνει μια τεράστια προσπάθεια από την πλευρά του λυρικού θεάτρου, της λυρικής σκηνής, να έρθει η όπερα κοντά στον κόσμο. Μια τέχνη που έχει χαρακτηριστεί ίσως και λίγο απρόσιτη, ίσως και λίγο πιο όχι για όλους. Η λυρική τέχνη μπορεί να έρθει πολύ κοντά στον Αθηναίο με έναν εξαιρετικά πρωτότυπο και ελκυστικό τρόπο, όπως είναι σε ένα όμορφο μουσικό βαγόνι. Αθήνα, Νέα Υόρκη, Αθήνα, Νέα Υόρκη έχουν πάρα πολλά κοινά. Ένα πολύ σημαντικό κοινό είναι τα πολλά ετερόκλητα στοιχεία που συνθέτει κάθε πόλη. Στη Νέα Υόρκη μία σοπράνο κινείται με πάρα πολύ γρήγορους ρυθμούς. Ο ήλιος και οι δρόμοι που μπορείς να περπατήσεις στην Αθήνα σε βάζουν σε μια πιο διαλογιστική κατάσταση.